Νοέμβριος 2024 στο Ανθυρό. Μερικά πλάνα. Το μαγαζί του Καρακώστα. Μουσείο Ανθυρού. Αγία Παρασκευή. Πλατεία. Το ιερό των Πεσόντων. Ανδρών επιφανών πάσα γη τάφος. Οι Πεσόντες του 1940 έως 50. Το Ανθυρό διακρίνεται από τα άνθη του. Οδεύομαι προς την Κούρα. Εδώ, Σόι Παπαρηνέικο. Δίπλα στον Άγιο Ιωάννη. Βαδίζουμε προς την πηγή της Γκούρας. Απέναντι καφετέρια Ψισταριά, παλιός μήλος, το αδερφού μου Γιώργου Κουτί. Συνεχίζουμε. Εδώ συναντάμε την πύλη του παλιού μήλου. Οπότε μπαίνουμε στην γέφυρα προς το μαγαζί. Ο παλιός μήλος προσφέρει πέστροφα, γλυκά κλπ. Ό,τι βλέπετε είναι γραμμένο σε αυτή την εδώ την μελόπετρα. Καφέ, ποτό, φαγητό.
Εδώ είναι το μαγαζί, αλλά αυτή την ώρα που ήρθα είναι κλειστό. Και έξω από το μαγαζί αναβλύζει το καταγάργαρο νερό της Γκούρας έξω από το μαγαζί. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Συντριβανάκι. Το ρέμα της Γκούρας εδώ με το λιγοστό νεράκι. Γκούρα πάντα στερέψαν οι βρυσούλες λόγω της ανοβρίας. Εκεί στο βάθος είναι πηγή, αλλά τι βλέπετε, βλέπετε νερά και τίποτα δεν έχει. Θα πάω πιο κοντά. Αυτές είναι οι κύριες βρύσεις της πηγής στην Γκούρα. Πολύ λίγο νερό λόγω της ανοβρίας. Ας ελπίσουμε ότι θα μας κάνει το τι χάρη ο Θεός να ξαναβρέξει και αυτές οι βρυσούλες να πετάξουν ποτάμι νερό. Όχι μέσα στον κάναλο που πέφτει, αλλά και έξω από τον κάναλο εδώ που γεμίζει πάντα. Μια γενικότερη απόψη της Γκούρας. Μικρή, πολύ μικροί καταράκτες της Γκούρας. Το νεράκι που κατρακυλάει. Εδώ είμαστε στην καμάρα της Γκούρας και στις πεζούλες. Το νεράκι πάει χαμένο αυτό. Τι να γίνει. Παλιός μήλος, όπως φαίνεται από τον δρόμο. Αριστερά μας εδώ είναι ο πραγματικός μήλος, νερόμήλος. Δεν έχουμε καλαμπόκι, αλλά όποιος έχει καλαμπόκι μπορεί να το αλέσει. Είναι σε ενεργεία μήλος. Και η γειτονιά της Γκούρας εδώ. Η πλατιίτσα μας εδώ. Τα πάρκι μας, τα σπίτια μας εδώ, είναι το σπίτι του Στούμπου και το δικό μου απέναντι. Μια μικρή απεικόνιση του σπιτιού μου. Εδώ θα λάβει τέλος η μικρή απεικόνιση και περιγραφή του ανθυρού και πέριξης αυτής. Γεια σου Κατερίν.